τυρλατατά, ρε τυρλατά και τι να κάνω, ο πύραυλος δεν πάει απάνω και η γυναίκα μου γρινιάζει σαν το μωρό που δόντια βγάζει. Καταλαβαίνω ή τα θέλει, μα εγώ δεν είμαι πια κοπέλι. Η γρίνα της στενά με φάει και στα πεφτάκια θα με πάει. Όλο μου λέει πως κρυώνει και μες στα πόδια μου τρυπώνει. Μα εγώ ο δόλιος τι να κάνω που δεν μπορώ να τη ζεστάνω. Η στόπα μου είναι χαλασμένη και δεν ανάβει μαυρισμένη, γιατί πετρέλαιο δεν έχει και η σωλήνα πια δεν τρέχει. Μια μέρα πήγα στο γιατρό μου και του είπα το παράπονο μου. Γιατρέ, του λέω, υποφέρω και πως θα γιατρευτώ δεν ξέρω. Άντε, μου λέει ο γιατρός, κι αυγά και βούτυρο να τρως, και όλο στο μπακάλι τρέχω, μα καλυτέρευση δεν έχω. Και πέρασα κι από το Ίκα και ένα παλιό γιατρό μου βρήκα. Γιατρέ, του λέω, τι να κάνω, ο πύραυλος δεν πάει απάνω. Και μου πει ο γιατρός του Ίκα να πάω να βρω μια πιτσιρίκα και να τη βάλω να με τρίψει, τα κοκαλάκια να μου τρίξει, κι όταν δεν έρθω στα νεράκια να τιμαστώ για τα πεφτάκια. Τα τυρλατατά, τα τυρλατατά, τα τυρλατατά.